Είμαι ο Γιώργος Οραμπατζής, είμαι αναπληρωτής καθηγητής στο Πολυτεχνείο της Κρήτης, στη Σχολή Μηχανικών Παραγωγής και Διοίκησης. Καταρχάς, το Πολυτεχνείο της Κρήτης συμμετέχει στο έργο Θησέους μέσω της ερευνητικής ομάδας Ίντικο, της οποίας και είμαι ο διευθυντής και επιστημονικά υπεύθυνος. Η ομάδα Ίντικο είναι υπεύθυνη για την αλυσίδα αξίας γύρω από τα κλωστοϊφαντουργικά απόβλητα, συντονίζει αυτή την αλυσίδα και είναι υπεύθυνη για την υλοποίησή της και τις τεχνολογίες που πρέπει να εφαρμοστούν εκεί. Εκτός από αυτό, η ομάδα Ίντικο συμμετέχει στην καταγραφή των ροών γύρω από τα κλωστοϊφαντουργικά προϊόντα σε επίπεδο Αττικής. Επίσης, συμμετέχει στην ανάπτυξη κάποιων έξυπνων αλγορίθμων για την βελτιστοποίηση αυτής της αλυσίδας σε πραγματικό χρόνο, χρησιμοποιώντας τεχνικές τεχνητής νοημοσύνης. Η έννοια της κυκλικής οικονομίας και η κυκλικότητα είναι πολύ σημαντική γιατί είναι στενά συνδεδεμένη με τη βιωσιμότητα του ίδιου του πλανήτη. Θα μπορούσα να πω ότι από τη μία αποτελεί μια αναγκαιότητα για την επιβίωσή μας στον πλανήτη, αλλά από την άλλη είναι και πολύ σημαντική γιατί δίνει νέες ευκαιρίες σε πολλούς, σε εμάς τους ίδιους, επιχειρηματίες, παντού, προκειμένου να αναπτύξουν νέα μοντέλα μέσα από τα οποία θα έχουν κέρδη και ωφέλης. Για το Πολυτεχνείο Κρήτης και συγκεκριμένα για την ομάδα Ίντικο που σας είπα πριν, είναι πολύ σημαντική συμμετοχή σε αυτό το έργο. Αυτό το έργο είναι ένα εμβληματικό έργο. Στο πλαίσιο του έργου αναπτύσσεται ένα εμβληματικό hub for circularity, όπως είναι σε επίπεδο Αττικής, όπως είναι το όνομά του, και η συμμετοχή του Πολυτεχνείου έχει να δώσει πολλά πράγματα στην ίδια την ομάδα. Έχει να δώσει εμπειρίες από την πραγματικότητα, από τους παίκτες που λαμβάνουν μέρος σε αυτές τις αλυσίδες που αναπτύσσονται εκεί πέρα, και φυσικά δίνει νέες δυνατότητες και ευκαιρίες να αναπτύξει τις τεχνολογίες τις οποίες ήδη δουλεύει σε ένα νέο περιβάλλον, πραγματικό περιβάλλον. Όπως είπα και πριν, η κυκλική οικονομία δεν είναι κάτι καινούργιο. Είναι κάτι που παραδοσιακά εφαρμοζόταν. Η γραμμική οικονομία είναι μια ανομαλία του 20ου αιώνα, την οποία θα πρέπει να διορθώσουμε. Άρα αυτό εγώ που φαντάζομαι είναι να επανέλθουμε πίσω στις αξίες της κυκλικής οικονομίας όπως αυτές υπήρχαν. Φαντάζομαι δηλαδή ότι κάποια στιγμή όταν μιλάμε για οικονομία δεν χρειάζεται να βάζουμε μέσα τη λέξη κυκλική, αλλά να εννοούμε ότι πρόκειται για κυκλική